Σε μια είδηση τελευταία στιγμή, κυρίες και κύριοι, τώρα τραγικό δυστύχημα έχουμε πριν από λίγο σε ελικοδρόμιο στην περιοχή των Σπάτων. Με έναν επιβάτη να χάνει τη ζωή του. Πάμε στο Μιχάλη Τεζάρη που έχει περισσότερα για αυτή την τραγική είδηση. Μιχάλη. Ένα διανόητο δυστύχημα με θύμα έναν Βρετανό ηλικίας 21 ετών. Είχαμε πριν από λίγη ώρα, Εύα, εδώ στα Σπάτα. Πρόκειται για έναν Βρετανό, ο οποίος μαζί με τρεις ακόμη μου εθνείς του είχαν νοικιάσει ένα ελικόπτερο και ερχόμενοι από τη Μύκονο βγήκαν από το ελικόπτερο χωρίς να λάβουν τα απαραίτητα μέτρα προφύλαξης. Το θύμα πήγε δίπλα σε έναν έλικα του ελικοπτέρου με αποτέλεσμα να υποστεί σοβαρά τραύματα στο κεφάλι και στο σώμα και να καταλήξει. Στο σημείο έχουν σπεύσει άμεσα στενοφόρο του ΕΚΑΒ, καθώς επίσης και αστυνομικοί, οι οποίοι απέκλεισαν τον χώρο. Αλλά όλα δείχνουν πως πρόκειται για ένα τραγικό δυστύχημα από την αυλεψία του 21χρονου Βρετανού, ο οποίος πήγε προφανώς μαζί με τους φίλους του, κατέβηκε από το ελικόπτερο να διασκεδάσει, να βγάλει κάποιες φωτογραφίες, κάποιες selfie. Δεν πρόσεξε όσο τα έπρεπε, με αποτέλεσμα να έρθει πάρα πολύ κοντά στον έλικα, στον πίσω έλικα. Ναι, προφανώς καταλαβαίνουμε πως δεν τηρήθηκε το πρωτόκολλο ασφαλείας που προφανώς υπάρχει σε αυτές τις περιπτώσεις αποβίβασης. Βεβαίως, γιατί από τη στιγμή που θα πρέπει να όταν κατεβαίνει το ελικόπτερο, θα πρέπει να υπάρχει κάποιο χρονικό διάστημα προκειμένου να κλείσουν οι έλικες, θα σβήσουν οι έλικες του ελικόπτερου, όπως και το ελικόπτερο το ίδιο, η μηχανική του λειτουργία για να βγουν τα άτομα. Αυτά φαίνεται να βγήκαν νωρίτερα και ιδιαίτερα 21χρονος προσέγγισε τον έλικα και τραυματίστηκε. Σε ευχαριστούμε, Μιχάλη Τεζάρη.